Γεια σας παιδιά! Ήρθα μετά από λίγες μέρες ξανά στο Brawl Stars να παίξω και να δείτε λίγο. Να ξέρετε, δεν είμαι πολύ καλός. Όπως σας είπα, θέλω να με κάνετε φίλο για να παίξουμε μαζί. Δεν έχω πολλούς subscribers παιδιά, έχω μόνο 2. Βοηθήστε με να πάω τους 5 ή τους 10. Αυτά. Θέλω να με βοηθήσετε. Τώρα θα παίξουμε λίγο showdown, solo. Και ελπίζω παιδιά στο επόμενο βίντεο να παίξω μαζί σας. Κοιτάξτε παιδιά, δεν έχω subscribers. Αυτό το βίντεο το κάνω σαν να είναι μόνο για μένα, γιατί δεν με παρακολουθεί κανένας. Δεν έχω έναν εγγραμμένο που είναι ο φίλος μου και ένα από το κινητό μου. Μπορείτε να με κάνετε φίλο για να παίζουμε μαζί και μία εγγραφή και θα σας πω πώς να με κάνετε φίλο για να σας δείξω, για να δείτε, να παίξουμε μαζί, να σας ανεβάσω κύπελα και γενικά άλλα πολλά. Ο αγαπημένος μου brawler είναι ο Frank. Τον είχα φτάσει 985 κύπελα, αλλά έπεσα πολύ όμως και τώρα είμαι στα 900. Αυτός είναι ο καλύτερος μου φίλος, ο κολλητός που άμα βαρέσει ο ένας τον άλλον δεν θα αλώσουμε. Κάντε του ένα respect γιατί πήρε το skin, γιατί ο αγαπημένος του brawler είναι ο Kenji. Τον έχει 45, τον είχε φτάσει 45 και τώρα έχει 824 κύπελα. Κάντε του και αυτόν μία εγγραφή, έχει και αυτός κανάλι στο YouTube, παραπάνω εγγραφές από μένα. Κάντε του μία εγγραφή για να το βοηθήσουμε και αυτόν και εμένα, για να παίζουμε όλοι μαζί. Παιδιά, αυτό το βίντεο θα παίξω λίγο. Εδώ είναι η Τάρα που της πήρα το skin. Βασικά σήμερα θα σας δείξω λίγο το locker μου. Ξεκινάμε από τη Shelly. Παιδιά, έχω 57 brawlers για την αρχή. Αυτή είναι η Shelly, όπως όλοι ξέρουμε. Εδώ τις έχω. Την Shelly, Bandita Shelly, Seller Shelly και Sheriff Shelly. Την έχω πάρει level 6, ας την πάμε 7. Ωραία, πάμε στην Nita παιδιά. Την Nita την έχω 10, 181 κύπελα. Πάω level, θα την πάω 5. Από skin έχω Panda Nita, Well Watch Nita και από το χειμωνιάτικο, δεν ξέρω να το μεταφράσω τώρα, Colt. Τον έχω 23 tire. Από skin έχω Rockstar Colt, Outlaw Colt, Handsome Colt, Light Angel Colt και Astral Colt 2. Ωραία, Power Level 8, Gadget 1 και Hyper Charge, αλλά δεν τον έχω 11. Bull, Power Level 7, 21 tire. Skin μόνο αυτό το Viking. Μετά Brock, 25 tire. Brock, Fresh Cut Brock, Boombox Brock, Zone Brock. Εγώ παιδιά αφήνω αυτό. El Primo. Τον έχω power level 7. Hyper Chest, απλά δεν είμαι στο 11. Ένα gadget αυτό. 16
15 Tire, Wasabi Power, το Extra Hot και τα skin μου είναι αυτά, το El Rido Primo και το El Atomico. Δεν θέλω αυτό, θα αφήσω αυτό παιδιά. Barley, Tire 15, Power Level 8, ένα Gadget Hypercharge, δηλαδή τον έχω 11 και από skin το Golden Barley. Poco, ένας που οι περισσότεροι τον αγαπάνε, όπως και εγώ που τον έχω 28 Tire. Τον έχω Power Level 11, Hypercharge, ένα Gear, ένα Star Power και δύο τέτοια και δύο Gadget. Ρόζα, χειρότερη μου παιδιά. Δεν ξέρω για σας, αλλά για μένα είναι η χειρότερη μου. Ο καθένας του γούστου του. Παιδιά, δεν έχω κανένα skin στη ρόζα, Power Level 3, Hypercharge. Αυτά. Τώρα, θα αφήσω τους Rare για άλλο βίντεο και θα το κάνω μισό, έχουμε ακόμα. Θα κάνω άλλα 4 βίντεο παιδιά που γενικά στο ένα βίντεο θα δείξω τους Epic, στο άλλο βίντεο θα δείξω τους Mythic και στο άλλο βίντεο θα δείξω τους Legendary μου. Μπορώ και σε αυτό, απλά το βίντεο ήταν μόνο για τους Rare. Αυτά παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye. Bye bye. Τα λέμε.